Ζούσε εδώ κοντά μας, στο γειτονικό ασκητήριο, ο γέρον Αβιμέλεχ, σεβάσμιος γέροντας, φίλος του Αγίου Νεκταρίου του Πενταπόλεως του Θαυματουργού, και ο οποίος γέροντας συνέγραψε τον πρώτο βίο του Αγίου Νεκταρίου. Ζούσε ασκητικά εδώ στο ασκητήριο και τον επισκέφθηκε κάποια στιγμή ένας νέος φοιτητής που είχε σπουδάσει στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και είχε σπουδάσει και στο Παρίσι. Ο μετέπειτα καθηγούμενος των Ιερών Μονών Σταυρονικήτα και Ιβύρων, πατήρ Βασίλης Γοντικάκης. Εκμυστηρεύτηκε στο γέροντα την επιθυμία του. «Γέροντα, σκέφτομαι να γίνω ιερές. Τι λέτε εσείς για την ιεροσύνη?» Ήταν δε και πατριώτες από τη Μεγαλόνη Σοκρίτη και οι δύο. «Παιδί μου», είπε ο σοφός γέροντας, «η ιεροσύνη είναι όπως η κόρη του οφθαλμού μας, η οποία δεν επιδέχεται κανένα σκουπιδάκι». Και με τη φράση αυτή ήθελε να δηλώσει το ύφος του μυστηρίου αυτού της ιεροσύνης. Πόσο δηλαδή πρέπει να προσέχει κανείς όταν σκέπτεται και όταν αναλάβει αυτή τη διακονία της Θείας Λειτουργίας. Στην Αγία Άννα σκήτο γέρον Ζαχαρίας. Είχε 3 μεγάλα χαρίσματα. Ήταν ανυπόκριτος, αθόρμητος και ειλικρινής. Παλαιότερός του ήταν ο Γεώργιος Αρσένιος Καυσοκαλυβίτης, ο περίφημος ξυλογλύπτης, με τα γνωστά σε όλο τον κόσμο ξυλογλυπτικά έργα του, τη Σταύρωση στη Μεγίστη Λαύρα και την Ανάσταση στην Αμερική. Και οι δύο, μου έλεγε ο γέρος Ζαχαρίας, αποφασίσαμε προσευχόμενοι να ανέβουμε στον Άθωνα, να δούμε αν υπάρχουν κάπου ασκητές κρυμμένοι στο δάσος ή στα απόκρημνα βράχια του όρους. Φτάσαμε στην Παναγία 1 ώρα προ της κορφής του Άθο, που φτάνει στα 2030 μέτρα. Μετά την Παναγία, αφού προσκυνήσαμε, αρχίσαμε να ερευνούμε τη γύρω περιοχή, λέγοντας ενδιαθέτως αλλά εντόνως την ευχή του Ιησού. Μετά από πολλή πορεία και κούραση, βαδίζοντας συνεχώς τα σπασμένα από τους κεραυνούς βράχια, είδαμε ένα σημείο που έμοιαζε με δρομάκι. Δηλαδή, επάνω στα βραχάκια υπήρχαν σημάδια από το πέρασμα κάποιου ανθρώπου. Ακολουθήσαμε προσεκτικά το υποτυπώδες δρομάκι. Βαδίσαμε αρκετά, με κομμένη την αναπνοή και αμίλητη. Μετά την αγωνιώδη πορεία, βρήκαμε με τα πολλής χαράς και συγκινήσεως το κατάλημα ενός ασκητού. Ένα σπήλαιο, μερικά ξύλα για κάθισμα και κρεβάτι, άλλα φρεσκοκομμένα ξύλα, ένα πύληνο δοχείο με νερό και παξιμάδια, πολύ ξερά κομμάτια ψωμιού. Ο ασκητής μας αντελήφθη οπωσδήποτε και απομακρύνθη. Φωνάξαμε πολλή ώρα «Γέροντα, γέροντα», δεν παρουσιάστηκε. Ευχαριστήσαμε τη Θεοτόκο για αυτά που είδαμε και επιστρέψαμε στα Καυσοκαλύβια. Ήμασταν ευτυχείς που αισθανθήκαμε την ευωδία της παρουσίας των πτηνών της Θεοτόκου που ζουν στις αετοφολιές του περιβολιού της. Ιερομόναχος Φίλιππος.